Γεια σας, τι κάνετε? Σήμερα έφτιαξα αυτό το βίντεο για να πω κάποια πράγματα για τον εαυτό μου. Πέρα Χριστοπολίτη, μένω στην Αίγινα, είναι στο Αργοσανονικό. Επιπλέον θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για την υποστήριξη του Κώστα και του Τράιφους, και αν θέλετε όποιοι δουν αυτό το βίντεο να δουν το κανάλι μου και να μου πούν τι θέλουν να δουν παραπάνω. Θέλω να πω ένα ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας, όσοι έχουν κάνει view, like, και ελπίζω να φτιάξουν και άλλα βίντεο, να πάρω κι άλλους subs, να μεγαλώσει το fan page μας, να βλέπουν πιο πολύ τα βίντεό μου, να έχετε μια καλή επικοινωνία με τους άλλους. Ευχαριστώ. Γεια σας. Καλό βράδυ, καλό απόγευμα, καλό πρωί, καλημέρα, ό,τι ώρα το βλέπετε. Γεια σας.